Μιλόπιτα με μακεδονικό χαλβά. Μισό μεγάλο ποτήρι ζάχαρη. Ένα μεγάλο ποτήρι χυμό πορτοκάλι. Το ίδιο μεγάλο ποτήρι παρθένος σαμέλο. 750 γραμμάρια κοσκινισμένο αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, στο οποίο θα προσθέσουμε 2 κουταλιές baking powder και 1,5 κουταλιά κανέλα και γαρίφαλο τριμμένο. Λαδώνουμε ελαφρώς το ταψί με σαμέλαιο, πασπαλίζουμε λίγο αλεύρι και αρκετή καστανή ζάχαρη. 3 μήλα τα οποία αφού έχουμε καθαρίσει τα κόβουμε στα 6 και τα στρώνουμε στην επιφάνεια του ταψιού. Τα σκεπάζουμε με το χυλό που έχουμε φτιάξει. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 για 45 έως 50 λεπτά. Θα περιμένουμε για 15 λεπτά να αναπνεύσει. Ξεφορμάρουμε. Πασπαλίζουμε με ζάχαρη άχνη. Και κανέλα. Και η μιλόπιτά μας είναι έτοιμη.